Σεβασμιότατα, κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα εδώ πέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για το φαινόμενο της παιδικής και εφηβικής επιθετικότητας. Θα δούμε τα αίτια και το πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτό το φαινόμενο. Καθώς και θα συζητήσουμε κάποιους μύθους και αλήθειες γύρω από αυτό. Και τι μπορούμε να κάνουμε σε περίπτωση που αντιληφθούμε ότι κάποιο παιδί είναι θύμα. Λοιπόν, καταρχήν μπορεί να το έχετε ακούσει το φαινόμενο ως εφηβική βία, αλλά ουσιαστικά τα σύγχρονα δεδομένα δείχνουν ότι όσο πάει το ηλικιακό όριο μικραίνει. Δηλαδή, μιλάμε πλέον και για τις μεγάλες τάξεις του δημοτικού. Όταν λέμε λοιπόν εφηβική βία ή επιθετικότητα των ανηλίκων, μιλάμε ουσιαστικά για περιστατικά βίας, τα οποία συμβαίνουν είτε μεταξύ συνομηλίκων, είτε μεταξύ μεγαλύτερου και μικρότερου ηλικιακά ατόμου. Συνήθως είναι από μεγαλύτερο προς μικρότερο ηλικιακά άτομο. Δεν είναι αυτό που λέμε η καζούρα που μπορεί να το έχουμε ακούσει ή τα πειράσματα. Μιλάμε για ένα φαινόμενο το οποίο είναι επαναλαμβανόμενο, δηλαδή γίνεται πολλές φορές, όχι μία φορά ή δύο φορές, και είναι και σε ακρότητα η βία σε τέτοιο σημείο που μπορεί να απασχολήσει ακόμα και τις αρχές. Δηλαδή, μιλάμε πλέον και για ποινικά αδικήματα. Και όχι κάτι που μπορεί να απασχολήσει μέχρι τον καθηγητή στην τάξη. Λοιπόν, έχω γράψει κάποια είδη βίας που υπάρχουν για να μπορούμε λίγο να τα ξεχωρίσουμε πρώτα. Λοιπόν, πρώτα έχουμε τη λεκτική βία. Η λεκτική βία είναι αυτό που εκφράζουμε με τις λέξεις. Είναι οι προσβολές, είναι οι απειλές και ούτω καθεξής. Κάποιοι λένε ότι είναι και η πιο ύπουλη μορφή βίας. Γιατί δεν αφήνει σημάδια. Δεν αφήνει σημάδια στο σώμα, δεν μπορείς να το διαπιστώσεις ότι κάποιο άτομο την έχει υποστεί. Το άτομο αυτό θα εμφανίσει αργότερα σημάδια. Γι' αυτό και έχω βάλει και την ψυχολογική βία, όπου ουσιαστικά μιλάμε πέρα από το προφανές προσβολές, απειλές και ούτω καθεξής. Η ψυχολογική βία αφορά και συμπεριφορές που είναι πιο υπόγειες, πιο υπόρρητες, χωρίς πάντα να είναι τόσο εμφανές ότι κάποιος κακοποιείται. Πώς γίνεται αυτό? Με τον αποκλεισμό από το κοινωνικό σύνολο, τον εξωστρακισμό που λένε, την υποτίμηση, ηρωνία, παθητικό-επιθετικά σχόλια και ούτω καθεξής. Αυτά δεν αφήνουν σημάδια στο σώμα και δεν μπορεί να τα διαπιστώσει κάποιος ειδικός εκείνη τη στιγμή. Θα εμφανίσουν σημάδια αργότερα στη ψυχή του ατόμου και στη συμπεριφορά του και θα εμφανίσουν και σημάδια και στο σώμα. Πώς? Με τη μορφή των ψυχοσωματικών. Τα ψυχοσωματικά είναι συμπτώματα τα οποία, ενώ υπάρχουν στην πραγματικότητα, δεν έχουν οργανικό αίτιο. Δεν ευθύνεται δηλαδή κάποιος οργανικός παράγοντας, αλλά κάποιος ψυχολογικός παράγοντας. Φυσικά έχουμε και τη σωματική βία, όπου μιλάμε για τη χρήση του σώματος και φυσικών μέσων. Αυτή είναι και πιο εύκολο να εντοπιστεί και να τη δει κάποιος με γυμνό μάτι ότι συμβαίνει. Και έχουμε και στις πιο μεγάλες ηλικίες, όπου έχουν φτάσει και στην ήδη, τη σεξουαλική βία. Εκεί κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται. Δυστυχώς υπάρχουν περιστατικά πλέον και σεξουαλικής κακοποίησης και διασμών από ανηλίκους. Θα πρέπει να πούμε το εξής. Τις περισσότερες φορές η σεξουαλική βία και η σεξουαλική κακοποίηση γίνεται από ένα άτομο οικείο. Εμείς δηλαδή μπορούμε να φανταζόμαστε τον θήτη σαν κάποιον άγνωστο, ο οποίος είναι μέσα στο σκοτάδι, ο οποίος παραμονεύει να πιάσει το θύμα του και να του κάνει κακό. Αυτό είναι μια εύκολη εικόνα που μας δείχνει και ξεκάθαρα ότι αυτό που συμβαίνει είναι κάτι κακό και ποιος είναι ο κακός. Στην σεξουαλική κακοποίηση, ειδικά, δεν είναι καθόλου για το θύμα ξεκάθαρο ότι ο κακοποιητής του είναι όντως κακοποιητής. Οι θύτες σεξουαλικής βίας είτε είναι ενήλικες είτε είναι ανήλικοι. Κοιτάνε το θύμα τους να του δείξουν, να το χειραγωγήσουν, να του δείξουν ότι αυτό που του συμβαίνει είναι κάτι που είναι για το καλό του. Είναι κάτι που το συμφέρει, είναι κάτι που το χρειάζεται για να εξελιχθεί παραπάνω. Και μάλιστα, άρα κοιτάνε να το χειραγωγήσουν, έτσι ώστε να μην μπορέσει να τους καταγγείλει. Και επίσης, αυτό που χρησιμοποιούν οι θύτες στη σεξουαλική βία είναι οι απειλές για κάποιο άλλο πρόσωπο. Δηλαδή, λέει στο παιδί, εάν το μαρτυρήσεις αυτό, θα κάνω κακό στο αδερφάκι σου, το μικρό, το οποίο ξέρω ότι το λένε έτσι και με πάει σε αυτό το σχολείο και το καθεξής.
Οπότε καταλαβαίνετε για ένα θύμα σεξουαλικής βίας σε τι δίλημμα μπαίνει, πόσο δύσκολο είναι ανάμεσα στο να μαρτυρήσει το τι του συμβαίνει και να προστατεύσει το αδερφάκι του, ας πούμε, στο παράδειγμα που είπα. Είναι τέτοιες τεχνικές που χρησιμοποιούν οι θύτες. Είναι άτομα εμπιστοσύνης συνήθως. Δεν είναι ο άγνωστος που παραμονεύει κάπου, είναι άτομα εμπιστοσύνης που έχουν κερδίσει πρώτα την εμπιστοσύνη του παιδιού. Φυσικά υπάρχει και η ψηφιακή βία με τις νέες τεχνολογίες, όπου εκεί οι νέες τεχνολογίες βοηθούν να διαδοθεί ταχύτατα ένα περιστατικό. Όπου μάλιστα θα πρέπει να καταλάβουμε ότι στη ψηφιακή βία η ψηφιακή βία δεν είναι εμφανής σε φυσικό χώρο. Μπορεί το παιδί μας, ας πούμε ότι έχουμε ένα παιδί θήτη που ασκεί κακοποίηση. Μπορεί να μην το έχουμε δει να βρίζει ποτέ, να μην δέρνει ποτέ, να μην κακοποιεί σεξουαλικά ποτέ. Αν παίρναμε όμως το κινητό του, θα βλέπαμε ότι εκεί μέσα εκδηλώνεται όλη η κακοποίηση που ασκεί σε συνομιλίκους του. Βλέπουμε δηλαδή ότι χρησιμοποιούν αυτό το μέσο ως ένα μέσο εκαλυμμένης βίας, για να γίνει μέσα από αυτό. Φυσικά υπάρχει και η αυτοάμυνα. Ξέρετε, πολλές φορές, ενώ ένα άτομο μας φαίνεται ότι κακοποιεί, ότι ασκεί βία, στην πραγματικότητα αμήνεται στη βία που του έχει ήδη ασκηθεί. Γι' αυτό και είναι πολύ δύσκολο να καταλάβουμε ο κακοποιητής τελικά είναι μόνο κακοποιητής ή είναι και κακοποιημένος. Και η αλήθεια είναι ότι ειδικά στους ανήλικους δεν ξυπνάει κανένας έφηβος ή κανένα παιδί μια μέρα και να πει σήμερα θα κάνω κακό στους μαθητές μου. Τη βία που έχει βιώσει τη μεταφέρει σε ένα άλλο πλαίσιο. Γι' αυτό και θα πούμε και κάποια αίτια. Λοιπόν, καταρχήν κάθε περιστατικό είναι μοναδική περίπτωση και εμείς οι ψυχοθεραπευτές στο θεραπευτικό δωμάτιο λειτουργούμε ατομικά κάθε φορά με ένα θεραπευόμενο άτομο. Είναι μία οικογένεια. Οπότε παράγοντες που το επηρεάζουν είναι η ψυχοσύνθεση του εφήβου. Έτσι, δεν είναι όλα τα παιδιά ίδια, το ξέρουμε αυτό. Ούτε όλοι οι άνθρωποι ίδιοι. Και είναι και οι ιδιαιτερότητες του πώς ανατράφηκε από το οικείο περιβάλλον του. Κάθε οικογένεια έχει τη δική της ιστορία, έχει τις δικές της ανάγκες κ.ο.κ. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι στο αναπτυξιακό στάδιο της εφηβείας, η περιοχή του εγκεφάλου που σχετίζεται με την κριτική σκέψη, τη λογική, το σχεδιασμό και τη λήψη αποφάσεων, αυτές οι περιοχές του εγκεφάλου δεν είναι πλήρως ανεπτυγμένες. Αντιθέτως, το κέντρο της παρόρμησης, του συναισθήματος, της αυθόρμητης συμπεριφοράς είναι σε πλήρη ανάπτυξη στον έφηβο, ο οποίος καταλαβαίνει ότι είναι παιδί το οποίο αρχίσει και ενηλικιώνεται τώρα, σιγά σιγά. Επομένως, καταλαβαίνετε ότι πολλές φορές ήδη οι έφηβοι από μόνοι τους πολλές φορές είναι πιο διαχειτικοί. Έτσι, κοιτάνε το ζήτημα είναι το πώς αυτή η διαχειτικότητα και αυτός ο αυτορμητισμός θα εκφραστεί με έναν υγιές τρόπο, με έναν υγιή τρόπο και όχι με έναν παθολογικό τρόπο. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν είναι ότι οι έφηβοι μπορεί να αντιδρούν πιο άγαρμα κάποιες φορές. Το πρόβλημα είναι ότι πλέον αυτός ο τρόπος έχει γίνει παθολογικός και επικίνδυνος. Λοιπόν, φυσικά η οικογενειακή βία είναι ένα πολύ ισχυρό αίτιο. Μάλιστα, σε μια διαβαλκανική έρευνα που έγινε, την έρευνα Beckham, βρέθηκε ότι 8 στα 10 παιδιά τουλάχιστον αναφέρουν ότι έχουν υποστεί βία σωματική μία φορά στη ζωή τους. Και επίσης 8 στα 10 τουλάχιστον μία φορά στη ζωή τους. Και 8 στα 10 τουλάχιστον μία εμπειρία ψυχολογικής βίας στη ζωή τους. Και 2 στα 10 αναφέρουν ότι έχουν υποστεί μια εμπειρία σεξουαλικής βίας κατά τη διάρκεια της ζωής τους. Η ενδοοικογενειακή βία, ξέρετε, είναι και το πιο εύκολο να καλυφθεί. Μένει και κλεισμένο των θυρών. Οι γονείς δεν το φωνάζουν προς τα έξω ότι κάνουν κάτι τέτοιο. Οι γείτονες, ενώ γνωρίζουν ότι μπορεί να συμβαίνει κάτι, δεν το μαρτυρούν, δεν κινητοποιούνται. Επομένως, η ενδοοικογενειακή βία είναι αυτό που καλύπτεται πιο εύκολα. Γιατί τη βία σε ένα δημόσιο χώρο όλοι θα τη δούνε. Σε ένα προάβλιο κάποιος θα το δει. Μέσα στο σπίτι όμως, πόσοι θα το δούνε και θα το πούνε προς τα έξω. Επειδή λοιπόν αποτελεί ένα κοινωνικό φαινόμενο το φαινόμενο της εφηβικής βίας, θα πρέπει να εξεταστεί και βαθύτερα. Θα πρέπει να εξεταστεί δηλαδή και το κοινωνικό πλαίσιο. Είναι γνωστό σήμερα ότι τα φαινόμενα της κοινωνικής παθογένειας σχετίζονται άμεσα με την αύξηση αυτού του φαινομένου, όπως είναι η ανεργία, η φτώχεια ή η κοινωνική αδικία που μπορεί να βιώνει ένα άτομο, το στίγμα, ο ρατσισμός. Όλα αυτά ανοίγουν τον δρόμο για να μπορέσει ένα άτομο να εκφραστεί πιο επιθετικά.
Επίσης, είναι πολύ θετικό το ότι σήμερα γίνονται τέτοιες δράσεις και με το ειδικό εκπαιδευτικό και βοηθητικό προσωπικό στα σχολεία που υπάρχει, όπου έννοιες όπως η ψυχική ανθεκτικότητα και η ενσυναίσθηση συζητιούνται σήμερα. Ωστόσο, αυτό συμβαίνει τα τελευταία χρόνια. Μέχρι τώρα, αυτές οι γένειες δεν ήταν γνωστές. Ο κόσμος δεν ασχολούνταν, δεν τις γνώριζε, επομένως δεν ήξερε το πώς αυτά μπορούν να συμβάλλουν στην ψυχοσυναισθηματική ανάπτυξη των παιδιών και των εφήβων. Σήμερα λοιπόν συζητιούνται και αυτό είναι θετικό, αλλά έχουμε ακόμα πάρα πολύ δρόμο μπροστά μας για να τα κατανοήσουμε αυτά και να καταλάβουμε το πώς επηρεάζουν την ψυχοσυναισθηματική ανάπτυξη των παιδιών. Επίσης, θα πρέπει να θυμόμαστε ότι τα έφηβα άτομα, λόγω της ανάγκης τους να αυτονομηθούν και να είναι αποδεκτά από την ομάδα των συνομιλίκων, τι θέλουν να κάνουν? Θέλουν να εντυπωσιάσουν. Πολλοί γονείς βιώνουν το πρωτοφανές σοκ, το παιδί τους πλέον ενδιαφέρεται για το τι λένε οι συνομήλικοι και όχι για το τι λέει ο γονιός. Και είναι γεγονός. Οι έφηβοι θέλουν να εντυπωσιάσουν, θέλουν να μιμηθούν συμπεριφορές, θέλουν να ξεχωρίσουν, χωρίς πάντα να σκέφτονται τις συνέπειες. Ξέρετε, ο έφηβος δεν είναι ένας ενήλικας, δεν έχει τις εμπειρίες ζωής που έχει ένας ενήλικας. Τώρα ενηλικιώνεται, τώρα βγαίνει προς τα έξω. Επομένως, πολλές φορές μπορεί να μην καταλαβαίνει το πώς η ανάγκη του να εκφραστεί οδηγεί σε συγκεκριμένες συνέπειες. Και γενικά, και τα παιδιά και οι έφηβοι περισσότερο θέλουν να αισθάνονται ότι ο γονιός τους είναι εκεί για όταν τον χρειαστούν. Θέλουν να αυτονομηθούν, να φύγουν προς τα έξω, αλλά να ξέρουν ότι υπάρχει ένα σταθερό στήριγμα που είναι ο γονιός και μπορούν να επιστρέψουν όποτε τον χρειαστούν για να τους προστατεύσει, να τους παρηγορήσει και ούτω καθεξής. Μάλιστα, συχνά οι νέοι εμπλέκονται και σε ακραίες μορφές αντιπαράθεσης. Αυτοί που εμπλέκονται σε ακραίες μορφές αντιπαράθεσης, είναι γεγονός ότι καλύπτουν κενά της ψυχοσυναισθηματικής τους ανάπτυξης. Δηλαδή, πάρα πολλά παιδιά από αυτά δεν γνωρίζουν το πώς να εκφραστούν, να εκφράσουν τον πόνο τους, το θυμό τους, το τραύμα τους. Όλα αυτά τα ελλείμματα επικοινωνίας με τους σημαντικούς για εκείνους ενήλικες, οι γονείς, οι δαιμόνες, εκπαιδευτικό προσωπικό και ούτω καθεξής, εκφράζονται μέσα από αυτόν τον τρόπο. Μιλάμε ουσιαστικά για το πώς προσπαθούν να επουλώσουν το τραύμα τους και να επικοινωνήσουν το τραύμα τους με έναν τρόπο έμεσο και όχι ευθύ, άρα και όχι υγιή, αλλά παθολογικό. Προσπαθώ δηλαδή να σας δείξω το πώς ένας ανήλικος τι προσπαθεί να επικοινωνήσει μέσα από αυτό που κάνει, ποια είναι η ανάγκη του. Φυσικά, υπάρχει και υπερέκθεση σε ακατάλληλο περιεχόμενο βίας και πορνογραφικού υλικού. Είναι γεγονός ότι τα σημερινά παιδιά μπορούν πανεύκολα, με μια απλή αναζήτηση στο διαδίκτυο, να έρθουν αντιμέτωπα με ακραίο περιεχόμενο και πάρα πολύ σε ποσότητα, άπειρο σχεδόν, σε ποσότητα ακραίο περιεχόμενο, είτε βίας είτε σεξουαλικής βίας, για την σεξουαλική κακοποίηση που είπαμε προηγουμένως. Λόγω της λοιπόν της ηλικίας του και της συναισθηματικής ανοριμότητας που χαρακτηρίζει αυτό το στάδιο, δεν μπορούν πάντα να κατανοήσουν αυτές τις πληροφορίες και να τις διαχειριστούν. Δεν μπορούν να καταλάβουν δηλαδή τι είναι αυτό που βλέπω, τι είναι και τι δεν είναι. Τι να κρατήσω εγώ από αυτό και τι να μην κρατήσω. Τι έχω να πάρω στη ζωή μου να το εφαρμόσω έξω και τι όχι. Έτσι λοιπόν καταλήγουν να μοιράζονται αυτές τις πληροφορίες που βλέπουν με τις παρέες τους και να τις μιμούνται για να τις δοκιμάσουν, για να δοκιμάσουν αυτές τις νέες εμπειρίες ζωής που δεν τους έχει πει κανένας άλλος και δεν τις έχουν δει πουθενά αλλού. Και να σας πω κάτι, όταν ένας έφηβος μπορεί πανεύκολα με μια αναζήτηση στο διαδίκτυο να δει όση βία θέλεις, όση σεξουαλική βία θέλεις, παίρνει το μήνυμα ότι αυτό για να μπορώ να έρθω τόσο εύκολα σε επαφή με αυτό το υλικό, ειδικά αν δεν υπάρχει και κάποιο φίλτρο γονικού ελέγχου, ας πούμε, στον υπολογιστή, σημαίνει ότι για να μπορώ να έρθω σε επαφή με αυτό, είναι αποδεκτό της κοινωνίας, είναι κομμάτι της κοινωνίας. Ναι, μπορεί να θεωρείται κατακριτέο και ούτω καθεξής, αλλά είναι μια πτυχή της κοινωνίας, την οποία και εγώ καλούμαι τώρα που βγαίνω έξω προς τη ζωή να την εφαρμόσω. Μια ερώτηση που συχνά γίνεται είναι, εντάξει, συζητάμε πολύ για αυτό το θέμα. Δεν υπήρχε και παλαιότερα τόση βία όσο τώρα. Γιατί τώρα δεν συζητάμε τόσο πολύ για αυτό? Κοιτάξτε, σίγουρα υπήρχε περισσότερη στο παρελθόν από όσο ακουγόταν. Οπότε στη σημερινή εποχή που η πληροφορία διαδίδεται και γρηγορότερα, είναι πολύ τέτοια ζητήματα αναδεικνύονται πιο εύκολα. Και είναι θετικό αυτό το να μπορούμε να τα συζητάμε.
Ωστόσο, εδώ πέφτουμε σε μια παγίδα να σχετικοποιούμε και να λέμε ότι εντάξει, όλες οι εποχές ίδιες ήταν, άρα δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Ας το αφήσουμε να συμβαίνει, είναι κομμάτι της ζωής. Ποια είναι η επιστημονική μας άποψη γύρω από αυτό? Δεν μπορούμε να συγκρίνουμε ανώμοιες εποχές. Δηλαδή, κάθε συμπεριφορά οφείλουμε να την κρίνουμε με βάση τις προσδοκίες του εκάστοτε κοινωνικού πλαισίου στο οποίο παρατηρείται. Τι θέλω να πω? Τα σημερινά παιδιά έχουν ζήσει ή υποτίθεται ότι έχουν ζήσει σε μια Ελλάδα που έχει οικονομική ανάπτυξη, που έχει δημοκρατικούς θεσμούς που λειτουργούν, που είναι σε καιρό ειρήνης. Άνθρωποι που έχουν σε σύγχρονους και στην Ευρώπη σε σύγχρονους λειτουργικούς ευρωπαϊκούς θεσμούς. Όλα αυτά δεν μεγαλώσαν όλες οι γενιές των Ελλήνων έτσι. Επομένως επειδή έχουν ζήσει σε όλες αυτές τις συνθήκες, δεν θα περίμενε κανείς οι σημερινοί ανήλικοι σε τόσο μεγάλο βαθμό να κακοποιούν, να βιάσουν, να απειλούν, να βασανίζουν και ούτω καθεξής. Επομένως, επειδή συμβαίνει αυτό το φαινόμενο, ενώ δεν θα περίμενε κανείς να συμβαίνει, γι' αυτό μιλάμε για ένα φαινόμενο κοινωνικής παθογένειας. Καταλαβαίνετε φυσικά ότι αν συγκρίνουμε έναν έφηβο του σήμερα με έναν έφηβο που μεγάλωσε προηγούμενης γενιάς, που μεγάλωσε, ας πούμε, στην εποχή του εμφυλίου, όπου υπήρχε μια Ελλάδα πολύ πιο σκληρή, με πολύ περισσότερο περιστατικά βίας, καταλαβαίνετε ότι δεν μπορούμε να συγκρίνουμε αυτές τις δύο εποχές και αυτές τις γενιές. Είναι άλλο το κοινωνικό πλαίσιο το ένα και άλλο το άλλο. Γι' αυτό σήμερα δεν θεωρείται φυσιολογικό και αναμενόμενο να υπάρχει μια τέτοια συμπεριφορά. Μέχρι στιγμής εστιάσαμε στο σαδιστικό κομμάτι, το πώς δηλαδή ένα παιδί κάνει κακό σε ένα άλλο παιδί. Υπάρχει όμως και η μαζοχιστική πλευρά, όπου μιλάμε ουσιαστικά για τον αυτοτραυματισμό. Υπάρχουν πολλοί έφηβοι οι οποίοι στρέφουν την επιθετικότητα όχι σε άλλον, αλλά στον εαυτό τους. Πολλοί συνήθως χαρακώνονται. Το χαράκωμα είναι μια διαδικασία όπου ουσιαστικά επιλέγει το σωματικό πόνο ως αντιπερισπασμό στο ψυχικό πόνο. Το παιδί δηλαδή, επειδή δεν μπορεί να αντέξει, να μεταβολήσει όλο αυτό το βάρος το ψυχικό που έχει, καταλήγει να ασχολείται με το σωματικό του πόνο και να εκφράζεται όχι συναισθηματικά, αφού μέσα ο αισθηματικός του κόσμος έχει βάρος, αλλά σωματικά. Εκφράζει τον πόνο του το ψυχικό μέσω του σωματικού πόνου. Και μάλιστα συνήθως κόβονται και στους καρπούς και φοράνε και μακριά μανίκια, αν δηλαδή βραχιόλια μεγάλα, αν δείτε δηλαδή έφηβο άνθρωπο καλοκαίρι να φοράει μακριμάνικο, είναι πολύ πιθανό από κάτω να προσπαθεί να καλύψει σημάδια στα χέρια του. Και εδώ υπάρχει βέβαια και μια παθολογική τάση δυστυχώς τα τελευταία χρόνια και με τις νέες τεχνολογίες, που είναι τα challenges. Οι προκλήσεις δηλαδή, που διαδίδονται ταχύτατα μέσω του διαδικτύου. Συνήθως είναι εισαγόμενα, έρχονται από το εξωτερικό αυτά. Όπου εκεί τι κάνουν? Κάνουν αυτοτραυματισμό, και θα δούμε στη συνέχεια παραδείγματα, αυτοτραυματίζονται έτσι ώστε να ξεχωρίσουν. Και το ανεβάζουν σε βίντεο. Το παίρνουν βίντεο τον εαυτό του να το κάνει αυτό για να αποδείξουν ότι όντως το έκανα. Γιατί το κάνουν αυτό? Γιατί θέλουν να δημιουργήσουν μια ψευδαίσθηση επιτεύγματος. Είναι και ο μιμητισμός της ηλικίας βέβαια, αλλά θέλουν να δημιουργήσουν μια αίσθηση επιτεύγματος. Μιας πράξης που δηλώνει έντονα την παρουσία τους. Ότι μπορούν να ξεχωρίσουν. Κοιτάξτε με, είμαι εδώ, υπάρχω, ξεχωρίζω μέσα από το κοινωνικό σύνολο. Και εγώ τα κατάφερα σε αντίθεση με κάποιον άλλον που δεν τα κατάφερε. Ποια είναι αυτά τα challenges? Κατά καιρούς απασχολούν την επικαιρότητα και ασχολούνται όλα τα μέσα με αυτά. Αν βρεθεί κάποιο περιστατικό με ενήλικο που έχει κάνει κάτι τέτοιο, δυστυχώς κάποιες φορές είχαμε και μέχρι και θάνατο. Ένα παιχνίδι γνωστό είναι η μπλε φάλαινα, όπου ουσιαστικά αφορά τον αυτοτραυματισμό. Καλείται ο έφηβος σταδιακά να αυτοτραυματίζεται μέχρι και να αυτοκτονήσει. Φυσικά καταλαβαίνετε τη χειραγώγηση που υπάρχει πίσω από αυτό. Υπάρχει το Blackout Challenge, όπου προσπαθεί μέχρι ασφυξίας να πνιγεί με μια πλαστική σακούλα, για παράδειγμα. Προσπαθεί και αυτό το παίρνει στο κινητό και είναι σκοπός να το ανεβάσει στη συνέχεια. Και επίσης υπήρχε και μια τάση με τα Tide Pods, όπου κατανάλωναν μια ταμπλέτα πλυντηρίου. Έτσι.
Και προσπαθούσαν να δείξουν ότι ενώ το έκανα, το άντεξα, δεν χρειάστηκε να ζητήσω βοήθεια, να πάω στο νοσοκομείο και ούτω καθεξής. Αλλά τα κατάφερα και είμαι δυνατός και είμαι ισχυρός ή ισχυρή. Αυτά ήταν κάποια παραδείγματα για να δείτε το πώς ο αυτοτραυματισμός υπάρχει και είναι έντονος. Και κατά καιρούς, θα δείτε αν υπάρχει περιστατικό ειδικά, στη χώρα ασχολούνται όλα τα κανάλια με αυτό. Ποιες είναι τώρα οι ευθύνες του σχολείου και της οικογένειας? Εδώ υπάρχει μια διχογνωμία, παρουσιάζεται ένα splitting πολλές φορές, όπου κάποιοι λένε δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι, όλα ξεκινούν από την οικογένεια. Η άλλη πλευρά λέει στο σχολείο οι καθηγητές δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους, δεν προσέχουν τα παιδιά. Τι ισχύει? Η αλήθεια είναι πως τα ανήλικα άτομα περνούν το 1/3 της ημέρας στο σπίτι, το 1/3 της ημέρας στο σχολείο και το υπόλοιπο 1/3 κοιμούνται. 8 ώρες το καθένα, 3-8, 24 ώρες. Βλέπετε δηλαδή το πώς το σχολείο, όσο και η οικογένεια έχουν τον ίδιο ουσιαστικά χρόνο πρόσβασης στο παιδί. Από διαφορετική σκοπιά βέβαια το κάθε πλαίσιο. Αλλά μένει το 1/3 της ημέρας με την οικογένεια και το άλλο με το σχολείο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η οικογένεια είναι αυτή που γνωρίζει το παιδί, πριν ακόμα ξεκινήσει τη σχολική του ζωή. Αλλά και αυτή που μπορεί, το έχει γεννήσει έτσι, αλλά και αυτή που μπορεί να επικεντρωθεί πάνω του, γιατί δεν είναι με άλλους μαθητές, είναι αυτή που μπορεί να του δώσει την αποκλειστική προσοχή. Επομένως, ο ρόλος της οικογένειας είναι αυτός. Από την άλλη, το σχολείο αποτελείται από επιστημονικά κατευθυνμένους παιδαγωγούς, που καλούνται να λειτουργήσουν αυτοί οι άνθρωποι ως δεύτερο δίκτυο ασφαλείας, λέμε. Δηλαδή, εκεί που απέτυχε η οικογένεια ή αυτό που δεν μπόρεσε να εντοπίσει η οικογένεια, να μπορέσει να το εντοπίσει ο παιδαγωγός. Και έτσι να μπορέσει το παιδί να σωθεί, να το προσέξουμε. Τι μπορούν να κάνουν λοιπόν? Ένα πολύ συχνό φαινόμενο, μια πολύ συνήθις τακτική, είναι η νουθεσία και η κατήχηση. Να πιάσουμε το παιδί για να του πούμε αυτό είναι σωστό, αυτό δεν είναι σωστό, πρέπει να ζητήσει συγγνώμη και ούτω καθεξής. Η νουθεσία και η κατήχηση έχουν αποτέλεσμα, αλλά βραχυπρόθεσμο. Πόσο βραχυπρόθεσμο? Όσο είναι παρόν ο γονιός ή ο καθηγητής. Όταν υπάρχει δηλαδή φυσική παρουσία του γονιού, του καθηγητή, τότε υπάρχει για το παιδί και φυσική παρουσία, και η παρουσία του πλαισίου. Όταν φύγει από την αίθουσα, από το σπίτι ο γονιός, τότε φεύγει και το πλαίσιο. Βλέπουμε δηλαδή το ότι δεν έχει εσωτερικεύσει μέσα του το παιδί ο έφηβος το πλαίσιο των κανόνων. Επομένως, έχουν αποτέλεσμα, αλλά όσο είναι το άτομο παρόν εκεί, που τους προσέχει τα παιδιά. Μια άλλη μέθοδος είναι, και πολλοί το ζητάνε, η αυστηροποίηση των ποινών. Δώσ' του παραπάνω απουσίες, τιμώρησέ το, πάρ' του το κινητό και ούτω καθεξής. Η αυστηροποίηση των ποινών δεν αποτελεί αποτελεσματική μέθοδο. Γιατί τα παιδιά ήδη το γνωρίζουν ότι αυτό που κάνουν δεν είναι σωστό. Το ξέρουν. Και όμως το κάνουν. Γιατί το κάνουν? Αφού το ξέρουν. Δεν έχουν το ακαταλόγιστο, όπως είναι ένας ψυχικά πάσχων, που εκεί μπορούμε να πούμε ότι ο άνθρωπος έχει το ακαταλόγιστο. Δεν μπορεί να του προσάψεις ότι γνώριζε τι έκανε. Τα παιδιά το γνωρίζουν αυτό ότι συμβαίνει, που κάνουν, ότι δεν είναι σωστό. Άρα λοιπόν η αυστηροποίηση των ποινών δεν είναι κάποια λύση. Δεν λέω ότι δεν πρέπει να υπάρχουν ποινές, πρέπει να υπάρχουν, αλλά η λογική του αυστηροποιώ την ποινή και άρα αυτό θα είναι αποτρεπτικός παράγοντας, δεν έχει αποδειχθεί ότι λειτουργεί. Φυσικά όμως, θα πρέπει ωστόσο, και πρέπει να το πούμε αυτό, θα πρέπει να υπάρχει μια ξεκάθαρη ενημέρωση του πλαισίου για τους κανόνες και το πώς να αξιοποιήσουν τη βοήθεια των γονιών καθηγητών. Δηλαδή, θα πρέπει να γίνει σαφές, είτε μιλάμε για ένα σχολείο, είτε μιλάμε για μέσα στο σπίτι, το τι επιτρέπεται, τι δεν επιτρέπεται. Θα πρέπει να γίνει αυτό σαφές. Δεν μπορεί να θεωρείται γενικά το ότι αφού το ξέρεις ότι δεν κάνει να τον χτυπάς, ας πούμε, δεν κάνει να του φωνάζεις. Μωρέ, αυτό το ξέρει, αλλά τη στιγμή της κρίσης, το hot moment που λέμε, την καυτή εκείνη στιγμή που υπάρχει κρίση, τι θα κάνει το παιδί? Πρέπει να έχει κάποιο πλαίσιο ήδη μέσα του, κάποιο οργανωμένο πλαίσιο, έτσι ώστε να ξέρει ότι εάν μου κάνουν κάτι, μπορώ να πάω εκεί, στον τάδε καθηγητή, ο οποίος ξέρω ότι θα με αντιμετωπίσει σωστά. Δεν θα μου πει φύγε, ξέρω εγώ, ή τώρα δεν μπορώ να ασχοληθώ, ή ναι, αλλά του κάνεις και εσύ κάτι και ούτω καθεξής. Πρέπει να υπάρχει ένα οργανωμένο πλαίσιο το οποίο να το κάνει το παιδί να αισθάνεται ασφάλεια.
Και αυτό που λέω συχνά είναι ότι, και όχι μόνο για αυτό, γενικά για ζητήματα, δεν θέλουμε μια συζήτηση των 100 λεπτών, αλλά 100 συζητήσεις του 1 λεπτού. Δηλαδή, μην έχουμε την ψευδαίσθηση ότι θα κάτσουμε, θα κάνουμε μια ομιλία, θα τα πούμε στα παιδιά αυτά τα πράγματα και από εκεί και πέρα τελειώσαμε. Την κάναμε την ομιλία, ή καθίσαμε με τα παιδιά μας στο σπίτι και τους είπαμε και πράγματα, σας τα είπαμε, τα μάθατε, δεν έχετε πλέον καμιά δικαιολογία. Γιατί τα είπαμε, δεν θέλουμε μια συζήτηση των 100 λεπτών, θέλουμε 100 συζητήσεις του 1 λεπτού. Να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά. Κάθε φορά να γίνεται με μια αφορμή, να υπάρχει αφορμή για να συζητηθεί κάτι τέτοιο. Να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά δηλαδή, για να θίγουμε τέτοια ζητήματα. Με μια φορά και με μια ομιλία και με το να καθίσουμε στο τραπέζι μια φορά να πούμε 2 κανονισμούς, 2 πράγματα, δεν γίνεται τίποτα. Και στο τέλος έχω γράψει κάτι που σαν ψυχαναλυτής, σχεσιακός ψυχαναλυτικός ψυχοθεραπευτής πρεσβεύω προσωπικά, όπου είναι το κοινό τραύμα. Τι σημαίνει αυτό? Οι ανήλικοι συχνά θεωρούν ότι οι ενήλικες ξέρουν τα πάντα. Έχουν παντοδυναμία. Μπορούν να καταφέρουν τα πάντα, ξέρουν πάντα ποιο είναι το σωστό, δεν έχουν προβλήματα, έτσι και ούτω καθεξής. Ισχύει κάτι τέτοιο? Όχι βέβαια. Αυτό που λέω λοιπόν είναι ότι και ο γονιός ή ο εκπαιδευτικός, ανάλογα βέβαια και με το εκάστοτε πλαίσιο που μιλάμε κάθε φορά, να παρουσιάσει τη δική του ευαλωτότητα. Η μάνα δηλαδή να παρουσιάσει ή ο πατέρας τη δική του ευαλωτότητα. Και να μην υπάρχουν φαντασιώσεις παντοδυναμίας και από τα ανήλικα άτομα. Να δείξουν οι γονείς το πώς καταλαβαίνω το τι περνάς, θα ήθελα όμως να ξέρεις και το πόσο δύσκολο είναι για μένα κάποιες φορές αυτό που κάνεις. Ή θα ήθελα να ξέρεις και ότι και εγώ περνάω τις δικές μου δυσκολίες. Κάθε γονιός έχει και τα δικά του ζητήματα να αντιμετωπίσει. Αυτό το λέω για να μπορέσουν αυτές οι δύο ευαλωτότητες και του παιδιού και του ενήλικα να μπορέσουν λίγο να έρθουν να κοιταχτούν μία με την άλλη ψυχικά και να κατανοήσουν ένα τον άλλο βαθύτερα για το τι περνάει και να κατανοήσει, να δει ο ένας δηλαδή τον εαυτό του στον άλλον. Να δει ότι δεν είμαι εγώ μόνο έτσι, είναι και ο απέναντί μου. Φυσικά, όσον αφορά τις ευθύνες του σχολείου και της οικογένειας, χρειάζεται μια κοινή συμμαχία. Πρώτα απ' όλα με τους γονείς και δαιμόνες μεταξύ τους. Το λέω και στις οικογένειες. Είναι άλλο πράγμα το πώς είστε εσείς σαν ζευγάρι, που μπορεί να είναι σε διάσταση, χωρισμένοι, παντρεμένοι κ.ο.κ. Είναι άλλο το πώς είστε εσείς σαν ζευγάρι και άλλο το πώς είστε σαν γονείς. Θέλει πολύ αγώνα για να ξεχωρίσουν αυτοί οι δύο ρόλοι μεταξύ τους. Επίσης, σε εκπαιδευτικούς μεταξύ τους. Μέσα από το οργανωμένο πλαίσιο, και τώρα υπάρχουν και σύμβουλες σχολικής ζωής και το ειδικό εκπαιδευτικό και βοηθητικό προσωπικό κ.ο.κ. και μαζί με τη διεύθυνση φυσικά, χρειάζεται μια κοινή συμμαχία πρώτα απ' όλα μεταξύ και των εκπαιδευτικών. Για να μπορέσει το άτομο, το ανήλικο, να στηριχθεί κάπου, πρέπει να βρει κάτι στέρεο. Κάτι που να μπορεί να πατάει, να έχει βάσεις, να πατάει στα πόδια του για να μπορέσει να στηριχθεί πάνω του. Είναι σημαντικό λοιπόν για να μπορέσουμε να στηρίξουμε άτομα, να είμαστε πρώτα εμείς οι ίδιοι, είτε σαν γονείς, είτε σαν εκπαιδευτικοί, να έχουμε κάτι στέρεο να παρουσιάσουμε. Ένα οργανωμένο πλαίσιο, μια πρόταση συγκεκριμένη το τι μπορούμε να κάνουμε, τι θα συμβεί αν γίνει το ένα ή το άλλο, τι πιστεύουμε για αυτό το φαινόμενο και ούτω καθεξής. Και φυσικά ανάμεσα σε γονείς και εκπαιδευτικούς. Όπου εκεί καλούνται και οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί, μπορεί να έχουν κάποιες διαφορές στις απόψεις μεταξύ τους, αλλά ό,τι και να γίνεται, γίνεται με προτεραιότητα το συμφέρον του παιδιού. Μπορούμε να συμφωνήσουμε σε αυτό. Και εγώ το λέω, δεν είμαι εκπαιδευτικός, είμαι θεραπευτής. Όμως, και όταν έρχεται κάποιος γονιός, του λέω, μπορούμε να συμφωνήσουμε ότι εδώ είμαστε πάνω απ' όλα για το συμφέρον του παιδιού σου. Πρώτα θα συμφωνήσουμε σε αυτό και μετά όλα τα υπόλοιπα. Κάποιοι μύθοι και αλήθειες για αυτό το φαινόμενο. Ένας μύθος είναι ότι τα αγόρια είναι από τη φύση τους πιο επιθετικά, άρα η θετική βία αφορά κυρίως άτομα του αρσενικού φύλου. Δεν είναι αλήθεια αυτό. Υπάρχουν αρκετά περιστατικά και με κορίτσια. Το φύλο δηλαδή δεν φαίνεται να είναι καθοριστικός παράγοντας το βιολογικό φύλο, όσον αφορά την επιθετικότητα και την εφηβική βία. Ένας άλλος μύθος είναι ότι αυτά που βλέπουμε και τα βλέπουμε και στις ειδήσεις καμιά φορά, είναι κάποιο βίντεο που έχει τραβηχτεί, είναι γιατί έχουν προηγούμενα μεταξύ τους ή έχουν συχνά οπαδικά κίνητρα. Πάνε να λύσουν λογαριασμούς μεταξύ τους. Η αλήθεια είναι ότι συμβαίνουν αυτά τα πράγματα μεταξύ γνωστών, αλλά συμβαίνουν και μεταξύ τελείως αγνώστων. Τελείως αγνώστων.
Περνάει ένα άτομο από την πλατεία, το προσεγγίζει μια παρέα και το κακοποιούν, το κλωτσάνε, το επιδίδεται και το καθεξής. Προσέξτε το αυτό. Δεν είναι προσχεδιασμένα αυτά. Συμβαίνουν σε δημόσιο χώρο και αυθόρμητα. Δεν έχει πει μια παρέα, θα κάτσουμε και θα περιμένουμε τον τάδε να περάσει από εκεί και θα το επιτεθούμε για αυτό το λόγο. Δεν υπάρχει αυτό το εκλογικευμένο, όπως μπορεί να το σκέφτεται ένας ενήλικας. Συμβαίνουν αυθόρμητα. Υπάρχει ήδη δηλαδή σπίθα του και είναι έτοιμη να γίνει φωτιά. Τι μπορώ να κάνω λοιπόν, αν υποψιάζομαι ότι το παιδί μου ή ο μαθητής μου, η κόρη μου, ο γιος μου, η μαθήτριά μου είναι θέμα κακοποίησης? Πάντα υπάρχουν ενδείξεις στα παιδιά. Είτε μικρές είτε μεγάλες. Πάντα υπάρχουν ενδείξεις. Το πρόβλημα είναι ότι οι ανήλικοι δεν έχουν, που μπλέκουν με τέτοιες συμπεριφορές, δεν έχουν αυτιά και ανοιχτά έτσι ώστε να τους ακούσουν. Το παιδί πάντα θα δείξει με κάποιο τρόπο ότι κάτι δεν πάει καλά. Το ζήτημα είναι να μην εθελοτυφλούμε. Επίσης, θα ήθελα να σας πω ότι μην περιμένετε η υποψία να γίνει βεβαιότητα για να κινητοποιηθείτε. Αν έχετε κάποια υποψία ότι ένα παιδί δικό σας, μαθητή σας, ενδεχομένως και παιδί που μένει στο δίπλα σπίτι, εάν έχετε μια υποψία, χρειάζεται να κινητοποιηθείτε. Δεν χρειάζεται αυτό να γίνει βεβαιότητα. Όταν έρχουν οι απτές αποδείξεις ότι όντως το παιδί μου ήταν θύμα βίας, είναι πλέον αργά όταν έχουν πλέον απτές αποδείξεις. Άρα έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά. Φυσικά, κάποιες φορές το αποκαλύπτει το ίδιο το παιδί ή ο έφηβος σε κάποιο πρόσωπο που εμπιστεύεται, συνήθως γονιό ή καθηγητή. Εδώ θα ήθελα να πούμε κάποια πράγματα, γιατί κάποιες συμπεριφορές θεωρούνται πολύ αναμενόμενες και φυσιολογικές, αλλά δεν είναι. Θέλω να δούμε δηλαδή λίγο τι βοηθάει ένα θύμα και τι όχι. Η αντίδρασή μας καταρχήν πρέπει να είναι ψύχρεμη όταν ένα παιδί μας ομολογεί ότι έχει πέσει θύμα κακοποίησης. Κάποιοι γονείς, επειδή θα αγαπάνε πάρα πολύ τα παιδιά τους φυσικά, οργίζονται μπροστά στο παιδί τους εκείνη την ώρα που τους το λέει. Και έχουμε καταστάσεις όπως φωνάζει ο γονιός, θα τους σκοτώσω, θα τους κόψω τα πόδια, θα πάω εκεί και θα τον πιάσω από το γιακά και θα τους πω αυτό. Γιατί οργίστηκε πάρα πολύ. Γιατί οργίστηκε πάρα πολύ, γιατί το αγαπάει πολύ το παιδί του. Ο γονιός μπορεί να νομίζει ότι αυτό είναι ένδειξη της αγάπης του και ότι το βοηθάει το παιδί. Στην πραγματικότητα όμως αυτή η συμπεριφορά του παιδί δεν το βοηθάει καθόλου. Γιατί το παιδί καταλαβαίνει εκείνη την ώρα ότι ο κύκλος της βίας θα συνεχιστεί. Αυτό κακοποιήθηκε στο σχολείο, αύριο θα κακοποιηθούν άλλοι από το γονιό του από το σχολείο. Και ότι το παιδί καταλαβαίνει έτσι ότι είναι υπεύθυνο, επειδή μίλησε, η βία θα συνεχιστεί. Ότι είναι υπεύθυνο για όλο αυτό το γαϊτανάκι της βίας και της κακοποίησης που θα γίνει. Και θα μου πει τώρα, ρε Δημήτρη, κάτσε. Εντάξει, εγώ τσαντίστηκα και είπα αυτό το πράγμα τώρα. Το παιδί μου είναι έξυπνο. Είναι δυνατόν να πίστευε ότι όντως εγώ θα πω εκεί και θα του κόψω τα πόδια? Είναι δυνατόν να πίστευε ότι το εννοώ κυριολεκτικά αυτό? Κοιτάξτε να δείτε. Όταν ένα άτομο είναι τραυματισμένο, πόσο μάλλον και για ανήλικα άτομα, όταν ένα άτομο είναι τραυματισμένο και τη στιγμή που κοιτάει να αποκαλύψει αυτό που του έχει συμβεί, δεν σκέφτεται με τη λογική. Μιλάμε για καταστάσεις πέρα από τη λογική. Μην κοιτάτε μας τώρα. Εμείς περισσότερο είμαστε ενήλικες. Είμαστε σε μια ήρεμη ψυχική κατάσταση. Το αντιμετωπίσουμε το θέμα πιο διανοητικά. Ένα θύμα εκείνη την ώρα είναι σε πάρα πολύ ευάλωτη θέση. Δεν μπορεί να σκεφτεί όλα αυτά τα σενάρια και να τα ζυγίσει. Το εννοεί, δεν το εννοεί, θα το κάνει, δεν θα το κάνει. Σκεφτείτε και το πιο απλό. Ακόμα και αν ο γονιός πάει και κάνει επεισόδιο μες στο σχολείο, ο γονιός θα φύγει μετά από το σχολείο. Το παιδί θα μείνει εκεί. Και αύριο και μεθαύριο και παραμεθαύριο. Και θα έχει να αντιμετωπίσει ενδεχομένως όλο αυτό που μπορεί, που πιστεύει με βάση αυτά που βλέπει το γονιό του να αντιδράει, ότι μπορεί να έκανε ο γονιός του. Επομένως, καταλαβαίνετε ότι αυτό το παιδί δεν το βοηθάει καθόλου να βλέπει ένα γονιό που είναι τερκυμαία εν κρανίο. Αντιθέτως, έτσι λοιπόν, δεν λέμε πράγματα που δεν τα εννοούμε ή δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι. Λέμε δηλαδή κάποιοι, σου υπόσχομαι ότι δεν θα σε ξαναπεράξει κανείς. Δεν ισχύει αυτό. Μπορεί να το ξαναπεράξει. Το ξέρω ότι όλοι θα θέλαμε να μπορούμε να το ελέγξουμε αυτό, αλλά δεν μπορούμε να το ελέγξουμε. Δεν δίνουμε λοιπόν ψεύτικες υποσχέσεις στο παιδί που δεν μπορούμε να τις στηρίζουμε. Και ειδικά και αν μιλάμε και για πιο μικρά παιδιά, δημιουργούμε μια ψευδαίσθηση ότι θα είμαστε εκεί για να τα προστατεύσουμε. Και όταν αυτό δεν συμβεί, τα παιδιά θα νιώσουν προδομένα
Όχι από τον κακοποιητή, από εμάς. Είναι πιθανό δηλαδή ένα παιδί, και αυτό μας το λένε και θεραπευόμενοι δηλαδή, που έχουν φτάσει στην ενήλικη ζωή και το έχουν συνειδητοποιήσει, ότι αισθάνθηκαν προδομένοι από τον πατέρα, από τη μάνα που είπε δεν θα αφήσω να σε ξαναπειράξει κανένας. Και τους πείραξε. Άρα λοιπόν δεν δίνουμε ψεύτικες υποσχέσεις στα παιδιά που δεν μπορούμε να τις στηρίσουμε. Λέμε πράγματα που τα εννοούμε. Και επίσης θυμηθείτε ότι δεν είναι εύκολο στο παιδί να μιλήσει για αυτό. Επομένως, δώστε του τον χρόνο που χρειάζεται. Μην περιμένετε, δεν περιμένουμε ειδικά ένας άνθρωπος και για ενήλικες τώρα έτσι, αλλά εστιάζουμε και τώρα στους ανήλικους. Ένας άνθρωπος που έχει τραύμα και το αποκαλύπτει, πρέπει να του δώσουμε τον χρόνο του. Μπορεί να πάρει 1 μέρα, 2, 3 μέρες. Δεν θα μας τα πει χαρτί και καλαμάρι εκείνη την ώρα, σαν έκθεση ιδεών, με αρχή, μέση, τέλος. Έγινε αυτό, μετά έγινε αυτό, επειδή είχε γίνει εκείνο, άρα κατέληξα σε αυτό το περιστατικό. Δεν θα γίνει έτσι. Η αποκάλυψη ενός τραύματος δεν γίνεται έτσι. Πρέπει να δώσουμε χρόνο στο παιδί να το αποκαλύψει αυτό το πράγμα. Δώστε του τον χρόνο που χρειάζεται λοιπόν. Και δείξτε ότι είστε εκεί και περιμένετε. Όταν είναι έτοιμο, να έρθει να συνεχίσετε την κουβέντα. Γενικά, όταν ένα άτομο μας λέει ότι είναι θύμα, το πιστεύουμε. Το πιστεύουμε. Μας λέει ότι είναι θύμα, το πιστεύουμε ότι είναι αλήθεια. Δεν το ανακρίνουμε. Δεν λέμε, ναι, αλλά και εσύ, ας πούμε, μήπως έκανες και εσύ κάτι. Ναι, αλλά και πώς το ξέρω ότι αυτό που μου λες είναι αλήθεια. Όταν ένα άτομο είναι θύμα και το αποκαλύπτει, ήδη έχει κάνει πολύ μεγάλο αγώνα μέσα του, και αυτόν τον αγώνα δεν τον έχει δει κανένας, τον ξέρει μόνο ο Θεός και η ψυχή του, για να μπορέσει να μιλήσει για αυτό το πράγμα. Άρα λοιπόν, το θύμα το πιστεύουμε, δεν το ανακρίνουμε. Ο άνθρωπος που φέρεται ως θητής έχει δικαίωμα και να πει τη δική του πλευρά και να υποστηριχτεί, και το τι έγινε τελικά θα το δουν οι θεσμικά υπεύθυνοι. Δικαστήριο, εισαγγελία, καθηγητής, διευθυντής σχολείου, ούτω καθεξής. Όταν έχουμε το θύμα μπροστά μας, το πιστεύουμε. Και το ακούμε. Ακούστε το θύμα. Δεν είναι κατάλληλη ώρα για να δείξουμε δικές μας εμπειρίες και το πώς το αντιμετωπίσαμε. Λέει δηλαδή ο γονιός, τι σου έκανε αυτό, εγώ όταν ήμουν στην ηλικία σου μου είχαν κάνει αυτό και τους έκανα εκείνο και το άλλο. Το παιδί δεν έχει ανάγκη αυτή τη στιγμή για κάτι τέτοιο. Έχει ανάγκη να το ακούσουν απλά. Θέλει απλά να το βγάλει από μέσα του. Άρα ακούμε το θύμα. Κοιτάμε να το ακούσουμε στο ρυθμό που μπορεί να μας αποκαλύψει αυτό που του έχει συμβεί. Και φυσικά δεν καταλογίζουμε ευθύνες στο θύμα. Σας είπα και πιο πριν ότι ο θήτης κοιτάει να κάνει το θύμα να του δείξει ότι φταίει. Σου συνέβη αυτό γιατί φταίς, γιατί εσύ το προκάλεσες. Φυσικά δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Γι' αυτό και σας είπα πιο πριν ότι τα άτομα αυτά που λέγαμε για το άμα λέει γονιός θα σκόψω τα πόδια και το καθεξής, που δεν είναι λογικό να τα πιστέψει το παιδί στα αλήθεια, το παιδί δεν σκέφτεται αυτή τη στιγμή με το λογική. Γιατί αυτό που του συνέβη ήδη δεν είναι λογικό. Αυτό που του συνέβη δεν είναι λογικό. Πώς μπορούμε λοιπόν ένα τέτοιο άτομο να περιμένουμε να σκεφτεί ψύχραμα και με τη λογική όλα αυτά τα πράγματα και τις καταστάσεις. Άρα λοιπόν του ξεκαθαρίζουμε πως δεν φταίει σε τίποτα. Δεν πάει να είναι ότι είναι, δεν πάει να πιστεύει ότι πιστεύει, δεν έπρεπε να του συμβεί αυτό που του συνέβη. Γιατί δεν κάνουμε ερωτήσεις τύπου, ναι, αλλά και εσύ γιατί δεν έκανες κάτι. Ναι, γιατί δεν μιλάγες όμως τόσο καιρό και τώρα βαθμήθηκες να μιλήσεις. Δεν είναι γιατί το ξέχασε να μιλήσει, είναι γιατί δεν το ξέχασε ποτέ. Και όλη αυτή την περίοδο έκανε μέσα το αγώνα μέχρι να βρει το κουράγιο να μιλήσει. Ιδιαίτερα μετά τη σεξουαλική κακοποίηση, και όχι μόνο, αλλά κυρίως μετά τη σεξουαλική κακοποίηση, τα θύματα δεν θέλουν να τα αγγίζουν. Αυτό έχουμε λίγο στο νου μας αυτό. Οπότε μην επιδιώκεται σωματική επαφή, παρά μόνο να συμφωνεί το ίδιο το παιδί. Αν θέλει το παιδί να πάρει το χρόνο του, δεν χρειάζεται ούτε υποχρεωτικές απαιτήσεις ούτε το καθεξής. Αφήστε το. Δεν λέω ότι αν συμβαίνει αυτό είναι απαραίτητα ένδειξη σεξουαλικής κακοποίησης, αλλά καλό είναι να το θυμόμαστε με τη σωματική επαφή. Το παιδί πρέπει να μας θεωρήσει μάχος του. Αυτά όλα που σας είπα είναι, φαντάζομαι, αυτά που θα θέλετε να κάνουν να γίνουν και σε εσάς αν αποκαλύψετε κάτι ότι είστε θύμα. Τι θέλετε κάποιον ο οποίος όταν το αποκαλύπτετε ότι θα σας συμβαίνει κάτι άσχημο να λέει ναι, αλλά πώς είμαστε σίγουροι ότι σου συνέβη αυτό, πού το ξέρουμε, ναι, αλλά και εσύ δεν είπες κάτι. Θα σας δημιουργούσε ένας τέτοιος άνθρωπος ασφάλεια, ότι αυτός ο άνθρωπος είναι μαζί σας, ότι θα σας στηρίξει. Μάλλον το ανάποδο για μένα. Γι' αυτό το παιδί πρέπει να μας θεωρεί 100% συμμάχους του. Να ξέρει, να βλέπει ότι αυτός ο άνθρωπος που εμπιστεύτηκα είναι όντως εκεί για μένα.
Γιατί και άλλοι άνθρωποι που του θεωρούσε δίπλα του τελικά το κακοποίησαν. Ας μην δείξουμε λοιπόν σημάδια ότι μπορεί και εμείς να κάνουμε κάτι παρόμοιο. Λοιπόν, αυτή η ομιλία είναι φυσικά εστιασμένη στα παιδιά και στους εφήβους, αλλά είναι εστιασμένη και σε όποιον άνθρωπο έχει βιώσει τα δικά του τραύματα. Μιας και όλοι μας εδώ μέσα κάποτε υπήρξαμε παιδιά. Άρα λοιπόν, με ρωτάνε συχνά, θα θεραπευτώ ποτέ? Υπάρχει θεραπεία στο τραύμα πραγματικά? Κοιτάξτε, η φύση μας η ανθρώπινη είναι αθεκτική και μας επιτρέπει να ανακάμπτουμε και να γινόμαστε πιο δυνατοί. Όλοι μας πέρασαμε δυσκολίες. Αλλά με κάποιο τρόπο είμαστε εδώ σήμερα. Άρα λοιπόν, εάν εντοπίσουμε και φροντίσουμε τις πληγές μας με υπομονή και προσοχή, τα σημάδια αυτά μπορεί και να φύγουν. Αλλά ακόμα και αν μείνουν όμως αυτά τα σημάδια, τότε τουλάχιστον δεν θα είναι πόδινα. Για να καταλάβετε καλύτερα το πώς λειτουργεί η θεραπεία και το πώς εμείς οι ειδικοί το βλέπουμε, σας έχω αυτή την εικόνα. Κοιτάξτε να δείτε. Στην πρώτη εικόνα λέει πριν τη θεραπεία. Βλέπουμε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει ένα πολύ μεγάλο βάρος να σέρνει πίσω του, δεν μπορεί να προχωρήσει μπροστά με το ρυθμό που θέλει. Είναι όλα ό,τι είχε βιώσει τσουβαλιασμένα, ακατέριαστα, προσδιορίστα. Κατά την πορεία της θεραπείας, αυτά βγαίνουν προς τα έξω. Τα ειδοποιήσει, τους δίνει όνομα, τα ξεχωρίζει, έρχεται σε επαφή με αυτά, με το πρόσωπό τους, καταλαβαίνει τι μπορεί να του έχει συμβεί κατά τη διάρκεια της θεραπείας. Και καταλήγουμε στο after therapy, μετά τη θεραπεία, όπου βλέπουμε ότι αυτά που του έχουν συμβεί, τα τραύματά του, τα βιώματά του τα τραυματικά, οι ιδιαιτερότητές του, που έχει σαν άνθρωπος, έτσι, από την ιδιοσυγκρασία του, δεν φύγανε. Είναι εκεί. Είναι όμως πλέον αυτός που είναι ο καθοδηγητής, αυτός θα παίρνει από το χέρι και τα καθοδηγεί και τα πηγαίνει αυτός που εκεί θέλει. Αυτός τα πηγαίνει και όχι αυτά τον πηγαίνουν. Γι' αυτό και λέω ότι η θεραπεία, η ψυχοθεραπεία, λέω στους θεραπευόμενους μου, δεν θα σε κάνει κάποιον άλλον σαν να μην ήσουν αυτός που ήσουν, σαν να μην πέρασες αυτό που πέρασες. Σκοπός είναι αυτά που πέρασες να σε βοηθήσουν να τα συνειδητοποιήσεις και να καταλήξουν σε μια τέτοια κατάσταση όπου θα μπορείς πλέον να οδηγήσεις τη ζωή σου όπου τη θες εσύ και να είσαι εσύ μπροστά και να πηγαίνεις εσύ μπροστά. Και όχι να σε κρατάνε πίσω αυτά τα οποία πέρασες ή αυτά που νιώθεις ότι μπορούν να σε εμποδίσουν. Γι' αυτό λοιπόν, και κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω ότι τα παιδιά χρειάζονται έμπνευση και μοντέλα ζωής για να ενισχυθούν θετικά και να αποκτήσουν ψυχική ανθεκτικότητα και ενσυναίσθηση. Γιατί τα παιδιά δεν έχουν ανάγκη από επιχειρήματα, αλλά από πρότυπα. Πριν μας ακούσουν, μας έχουν ήδη μιμηθεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.